tone. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do. Μισό λεπτό, κάτι δοκιμάζουμε κάτι καρυδάκια με γέμιση κρέμας μέσα. Ποντιακά, για φέρα από εδώ ρε. Μ' άνοιξε εδώ κάτι. Ακούστε στη μουσική, ερχόμαστε. Ρε φίλε, μπάλες του ράγκμπι. Για να δω. Νάτες. Για φέρε να δω. Να τη φάω τώρα, θέλω να τη δω. Όχι, σαν όψινο ωραίο όμως. Παρακαλείτε η Φωτεινή Λεβογιάννη να μπει εσπεσμένα στο στούντιο να πάρει το κουτί με τα γλυκά. Να τα φάμε όλα. Αρετάκι. Έλα πάρε. Δόξα τω Θεώ φίλε. Τι κρίση. Πού την είδαν την κρίση. Που είναι ποντιακή συνταγή σου λέει. Ποντιακή συνταγή είναι αυτό. Να πούμε έχουμε καλεσμένους. Πω. Λοιπόν, να καλημερίσουμε γιατί τους έχουμε στο στούντιο. Μην νομίζουν οι άνθρωποι απ' έξω ότι μιλάμε μόνοι μας. Τον Χρήστο τον Αποστολόπουλο, πρόεδρο του Αθλητικού Συλλόγου Πυρίχιος Ασπροπύργου, και τον Χρήστο τον Παπαγεωργίου, που είναι και αυτός στην ομάδα. Ποδοσφαιρική ομάδα από το 2008 και ομάδα ράγκμπι τώρα. Εμείς για το ράγκμπι τους φέραμε πρώτα. Τι γλυκό είναι αυτό. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Μισό λεπτό. Να οργανωθούμε να τους κάνω μικρόφωνο. Ναι. Να αλλάξουμε τα μικρόφωνα. Λοιπόν, καλημέρα πρόεδρε, Χρήστος Αποστολόπουλος. Καλημέρα κύριε Τσαμόπουλε, καλημέρα κύριε Θαναϊλάκη. Άμα αρχίσαμε τα κύριε πρωί τώρα. Ο Γιώργος έχει τα διπλά σου χρόνια ρε πρόεδρε. Και εγώ Μινάς, φίλος του Γιώργου. Καλημέρα Μινά, καλημέρα Γιώργο. Μαθητευόμενος, τον εκπαιδεύω. Πυρίχιος, Πυρίχιος, ναι, Πυρίχιος Ασπροπύργου. Όπως είπε και ο Μινάς, η ομάδα ξεκίνησε ποδοσφαιρικά. Ναι. Και τώρα ιδρύουμε και μια ομάδα ράγκμπι. Κάνατε τους ποδοσφαιριστές ραγκμπίστες ή υπάρχει ποδοσφαιρική ομάδα και. Όχι, τους είδανε πως παίζανε ποδόσφαιρο και λέει να το γυρίσουμε στο ράγκμπι. Δεν κάνατε για το ποδόσφαιρο. Η τακτική ήταν μία κλασική. Η μπάλα ή ο παίκτης. Να στείλουμε καλημέρα στα παιδιά της ομάδας. Ναι, εντάξει, εννοείται. Υπάρχει ποδοσφαιρική ομάδα. Ναι, η ποδοσφαιρική ομάδα ξεκίνησε. Πού είναι εκεί, αλφα τοπικό ή. Αλφα τοπικό, ναι. Έχει ξεκινήσει το 2009, μπήκαμε στο πρωτάθλημα. Έχει κάνει μια καλή πορεία μέχρι τώρα. Είναι στην πρώτη τετράδα της βαθμολογίας. Μπράβο. Είναι από παιδιά της περιοχής. Από παιδιά της περιοχής, 95% πόντι. Μπράβο. Και οι υπόλοιποι έχουμε έναν Αλβανό, ας πούμε, ο οποίος νιώθει πόντιος. Θα είναι χρόνια εδώ, Είναι χρόνια, ναι, είναι από την αρχή της ομάδας. Οι περισσότεροι μην νομίζεις. Άλλωστε τώρα για τα ψηρικά είναι εδώ γεννημένοι. Ακριβώς. Τρίτη γενιά είναι. Μην σου πω και τέταρτη. Και η ιδέα τώρα για το ράγκμπι πώς σας ήρθε? Να σας πω την αλήθεια, για γυναικείο βόλεϊ πηγαίναμε. Δεν υπάρχει. Ο πρόεδρος είναι φουνταριστός, δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι δικός μας. Γεια λέγε, Χριστό. Για γυναικείο βόλεϊ πηγαίναμε. Ναι, είχαμε την ιδέα να φτιάξουμε γυναικείο βόλεϊ και όταν αρχίσαμε και κάναμε τις επαφές, κάποιος μας γνώρισε τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας του Rugby League, τον κύριο Τάσο Πανταζίδη, και αυτός μας έκανε μια παρουσίαση και
Μας έδειξε τι είναι το rugby, ότι υπάρχει μέλλον στην Ελλάδα, ότι παίζεται στο εξωτερικό. Και του είπαμε του ζητήσαμε λίγο χρόνο να το σκεφτούμε, να κάνουμε μια έρευνα αγοράς, να δούμε αν υπάρχει ενδιαφέρον στην περιοχή μας. Υπάρχει και πάρα πολύ. Υπάρχει και πάρα πολύ, δεν το περίμενα ούτε εγώ ο ίδιος. Ναι. Υπάρχει από παλαιστές, από ανθρώπους που παίζουν MMA. Τα γνωρίζετε, δηλαδή το τι παλικάρια είναι. Βρετάκι, την μπάλα σου πάρασε, πιο μια μπάλα τώρα, περίμενε. Τον ζουπάω τώρα. Και μαζέψατε δηλαδή έτσι αθλητές της πάλης, ας πούμε, μόνο αποκλειστικά? Όχι, της πάλης ήρθαν και άλλα παιδιά, ναι. Και προσπαθούμε, γιατί έχουμε μόνο 3 μήνες στην ομάδα. Τώρα είναι καινούργια. Είναι πολύ καινούργια, έχουμε παίξει μόνο 2 φιλικά, τα οποία έχουμε νίκες και στα 2. Ναι, μπράβο. Με σκορ ή χωρίς σκορ? Με σκορ. Με σκορ. Τώρα έχουν και τουρνουά, γι' αυτό τους φωνάξαμε. Ναι, το Σάββατο στις 6 ώρα στο γήπεδο Κοριτσάς Ασπροπύργου διοργανώνει η Ομοσπονδία ένα ημερήσιο τουρνουά με 4 ομάδες, το οποίο θα είναι 15 λεπτά και με 9 παίκτες αντί των 13 που παίζεται κανονικά το ράγμπι. Και στο τέλος θα βγει το ζευγάρι που θα παίξει το τελικό για να δούμε ποιος θα αναδειχθεί ο νικητής του κυπέλου. Ακούμε τον Χρήστο Αποστολόπουλο, πρόεδρο του Αθλητικού Συλλόγου Πυρήχιος Ασπροπύργου. Καλημέρα στο φίλο τον Νίκο, καλημέρα από τον όμορφο Πειραιά μας. Μινά, λέει, ο Πυρήχιος διαθέτει και καταπληκτικές ακαδημίες. Ναι. Και ακαδημίες, πρόεδρε. Ναι, και ακαδημίες. Συνεργαζόμασταν με τον Νίκο τον Λαμπρινάτο, παλιός παίκτης του Ιωνικού. Ο Γιώργος μπορεί να τον θυμάται. Είχε παίξει και στο Λεβαδιακό. Βέβαια. Λοιπόν, ο Νίκος τώρα όμως προχώρησε στη δημιουργία δικιάς του ομάδας. Και σταμάτησε συνεργασία. Σταμάτησε συνεργασία και από Σεπτέμβριο σκεφτόμαστε να ξεκινήσουμε εμείς τις δικές μας ακαδημίες πλέον σαν Πυρήχιος. Είχατε συνεργασία τέτοιου, μάλιστα. Να ρωτήσω, οι άλλες 3 ομάδες ποιες είναι στο τουρνουά? Είναι ο Άρης Πετρούπολης, ο Πίγασος και η Κένταβρη. Άρης Πετρούπολης. Ο γνωστός Άρης Πετρούπολης, είναι ποδοσφαιρική ομάδα. Ο γνωστός Άρης, ο οποίος 10 Μαΐου έπαιξε τελικό με τους υπότες της Ρόδου. Στο ράγμπι. Στο ράγμπι, ναι. Στο γήπεδο του Άρη Πετρούπολης. Τελικό τι, Πανελλήνιου Πρωταθλήματος? Πρωταθλήματος, και οι υπότες είναι οι πρωταθλητές της σεζόν που μας πέρασε. Οι Ροδίτες, ναι, έχουν πολύ καλή ομάδα. Οι Ροδίτες. Για να έχουν επαφή με το εξωτερικό. Ναι, βέβαια. Έχουν άλλες, βέβαια. Έχουν άλλες παραστάσεις. Ναι. Ήταν ένας τελικός ο οποίος τον παρακολούθησα εγώ. Κρίκετ. Στην Κέρκυρα δεν παίζουν κρίκετ. Ήταν ένας τελικός ο οποίος δεν ήθελα να τελειώσει. Ναι. Εγώ που δεν είχα και πάρα πολύ επαφή με το ράγμπι, σας είπα το τελευταίο τρίμηνο ασχολούμαι, δεν ήθελα να τελειώσει 80 λεπτά και μας κρατούσε μέχρι το τελευταίο λεπτό. Να πούμε ότι εδώ στην Ελλάδα βέβαια το ράγμπι είναι το ράγμπι που χωρίς στολέ, μην φανταστείτε αυτά τα αμερικάνικα που βλέπετε κτλ. Παίζουν χωρίς προστατευτικά, έτσι, δεν φοράνε κάτι ιδιαίτερο. Όχι, δεν φοράνε τίποτα, μόνο από σορτσάκι, μπλουζάκι μέσα από τη φανέλα ένα προστατευτικό και τίποτε άλλο. Προστατευτικό, τι προστατευτικό? Ένα πλαστικό. Σαν πλαστικό, κάπως έτσι. Ναι. Στο στήθος εδώ. Ναι. Μάλιστα. Γι' αυτό τους λένε τους άλλους. Αυτά που βάζουν στα δόντια και τα λοιπά, κάτι μασέλες. Μασελάκια τέτοια, ναι, φοράνε. Αυτό σου λέει είναι από πάλι MMM και τέτοια. Στα ευαίσθητα. Όχι, τίποτα. Δεν φοράει, αλλά οι περισσότεροι δεν. Κάτι απορρίπτει. Μην ξεχνάτε, ναι. Συγγνώμη, να διευκρινίσω ότι είναι το Rugby League. Ναι. Υπάρχει και το Rugby Union και το American Football, όπως ξέρετε. Εδώ εμείς έχουμε μπει στο Rugby League, στην Ελληνική Ομοσπονδία του Rugby League. Λοιπόν, για τους οδηγούς ταξί, τηλεφωνείτε στο 214-214-89-20 με απλή αστική χρέωση. Αφήνετε όνομα, επώνυμο, αριθμό κινητού και στην επόμενη εκπομπή Πολιτικός Καφές του Κουρτάιτ και του Τζένου θα γίνει η κλήρωση. Ένας από εσάς θα κερδίσει καύσιμο αξίας 50 ευρώ. 214-214-89-20. 214-214-89-20. Τώρα μπορείτε να τηλεφωνείτε για το επόμενο τέταρτο. Καλημέρα στο Χρήστο από Πάτρα. Καλημέρα στα υπέροχα λέει παιδιά των FM. Χριστάρα, θα αρχίσει και αναμετάδοση στην Πάτρα. Είμαστε Θεσσαλία, είμαστε Ρόδο. Πότε? Δεν ξέρω. Εδώ στον ημερών. Το παλεύουμε. Άκουγα χθες το Κουρτάκι που τα λέγει. Μπράβο. Γεια σου ρε Στράτο, καλημέρα μαγκές. Μαζί μας και ο Χρήστος βέβαια Παπαγεωργίου, δεν έχει μιλήσει ακόμα άνθρωπος. Είσαι παίκτης, Χρήστο? Εγώ είμαι μέλος της ομάδας, απλώς με καλύπτει ο πρόεδρος. Τα λέει όλα. Τα λέει, ναι, εντάξει. Εγώ είμαι δεύτερη φωνή, ακολουθώ από πίσω. Εγώ σε βλέπω να είσαι εσύ που τρέχεις,
Πού, στο φαγητό. Δίνει εντολές ο πρόεδρος, ναι, στο φαγητό. Γεια σου, ρε Χίπερ 7, κόπηκε το μήνυμα. Τώρα που το είπε κιόλας, φαντάζεσαι θα τρώνε αυτοί. Ποιοι? Οι αθλητές του ράγμπι. Μετά από αγώνα κιόλας. Ναι, καλύτερα να τους δίνεις παρά να τους ταΐζεις. Ήξερε τι έλεγε ο Χριστάρας στο φαγητό, λέει, ξέρετε. Την καλημέρα στο Μαδέλο από Χαϊδάρη, καλημέρα Τιτάνα. Ανυπομονησία, περιμένω τη στιγμή εκείνη τη μαγική που θα τραγουδήσετε, ταξιδέψετε τον ύμνο το καλοκαίρι μου του Μιχαλάκη. Εντάξει. Εντάξει. Να σου πω, ποιες είναι οι ανάγκες τώρα για μια ομάδα ράκμπι, έτσι, για περιέγραψε μας λίγο. Συγγνώμη. Ο Αλέξης από Γλυφάδα λέει καλημέρες. Αφού το φανάρι λέει στους αμπελοκήπους είναι εδώ και πολλές μέρες χαλασμένο. Σαν τιμωρία μοιάζει για τους τροχονόμους που δεν ήταν καλά παιδιά. Παρά προσωρινή βλάβη. Άντε και μπήκαμε στον τελευταίο μήνα ελευθερίας. Παντρευόμαστε, άντε ρε Αλέξανδρε. Ωραία, φίλε. Να ζήσετε. Για πάμε. Ιούνιο μήνα δεν παντρεύετε. Πάει το καλοκαίρι. Μπαίνουμε στον τελευταίο μήνα. Ιούλιο θα παντρευτεί. Μπαίνουμε στον τελευταίο μήνα. Ιούλιο. Μας στη ζέστη. Εντάξει, θα πάει και ωραίο ταξίδι μέλιτος. Αν το έχει κανονίσει βέβαια. Θα πάει και ωραίο ταξιδάκι, λέω. Εντάξει, μες στο καλοκαιράκι, εντάξει. Συνδυάζεται ωραία. Τέλος πάντων. Έχω ένα φίλο λέει που παίζει ράγμπι, ο Πάρης, στον Παναθηναϊκό. Το γνώρισα λέει με 32 δόντια και το έχω μείνει 10. Καλύτερο το γυναικείο. Έχει ο Παναθηναϊκός ομάδα ράγμπι. Αυτό πήγα να ρωτήσω τώρα. Είναι στο Rugby Union. Έχει ο Παναθηναϊκός. Είδες τι μαθαίνεις. Έλα. Εντάξει, τι ψέματα μας έλεγε ο άνθρωπος. Συγγνώμη, από τις μεγάλες ομάδες ποιοι έχουν ράγμπι δηλαδή. Μόνο Παναθηναϊκός. Μόνο ο Παναθηναϊκός έχει. Δεν το ξέρα, φίλε. Ούτε εγώ το ξέρω αυτό, ναι. Είναι σχετικά. Μπράβο, ρε, πάρει καλά στην ιστορία. Κοίταξε, άμα μπουν στο τρυπάκι οι μεγάλες ομάδες, θα έχει κι άλλο ενδιαφέρον το πρωτάθλημα, να ξέρετε. Δηλαδή, άμα κάνει ομάδα ράγμπι Ολυμπιακός ή ΑΕΚ, ας πούμε, παράδειγμα ΠΑΟΚ, μετά αλλάζει το πράγμα. Όσο να είναι τώρα, εντάξει. Δεν ξέρεις τώρα ο άλλος σου λέει ακούει ράγμπι. Τι ράγμπι. Μην πάτε με τίποτα. Γήπεδα που γίνονται οι αγώνες. Στα ποδοσφαιρικά γήπεδα. Διαμορφώνεται με. Ίδιες διαστάσεις. Ναι, με ίδιες διαστάσεις, με δοκάρια τα οποία μπαίνουν κάθετα 6 μέτρα. 6 μέτρα δοκάρια. 6 μέτρα. Πού το καρφώνεις Και αυτό? το οριζόντιο του ποδοσφαιρικού δοκαριού είναι το κάτω μέρος στο οποίο μετράει τον γκολ. Ο Τάκης Δηλαδή, δεν η μπάλα έμεινε. πρέπει να πάει. Η μπάλα πρέπει να πάει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι για να μετρήσει. Α, ναι, αν περάσει από μέσα τι γίνεται. Αν περάσει από Στο μέσα, τετράγωνο όχι τίποτα. μετράει. Φοβερό αυτό δεν είναι. Ναι, αυτό νομίζω, γι' αυτό όλοι σου τα αρνούν. Σαν ήττα είναι. Ναι, σαν ήττα. Πρέπει να πας πάνω από το. Σαν ήττα ακριβώς. Ρε, μην βάλει το Γιώργο να εξηγήσει τα σταυρώματα λέει στο τουρνουά. Εσείς με ποιο παίζετε ημιτελικό? Καλημέρα. Δεν παίζουμε με τελικό, παίζουμε τουρνουά. Μεταξύ τέσσερις σας ομάδες. Τουρνουά όλες οι ομάδες και οι νικητές θα πάνε στο τελικό. Μάλιστα. Χορηγός μας, Τράπεζα Πειραιώς, κυρίες και κύριοι, χρυσός χορηγός Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου που φεύγει για τη Βραζιλία. Τώρα δεν έχει το φιλικό με την Πορτογαλία, το Σάββατο. Το Σάββατο, ναι. Φιλικό. Το δείχνει... Τράπεζα Πειραιώς. Ναι, Το δίνει το Μέγκα και ο ΤΕ. σε κατάλαβα. Μόνο ότι δείχνει ο ΤΕ θυμάσαι. Εδώ είμαστε με τον πρόεδρο τον Χρήστο Αποστολόπουλο και το μέλος, τον Χρήστο τον Παπαγεωργίου. Ρε παιδιά, sorry, του ρε φίλε. Πυρίχιου, Ασπροπύργου. Sorry, φίλε, να κάνω μια παρέμβαση τώρα, δεν μπορώ να μου. Τι? Ρε παιδιά, εκεί στον Α, ρε παιδιά. Τι πάει να πει μια happy day με το Δήμο Βερίκιο. Άλλος δεν υπάρχει δίπλα στο Βερίκιο. Γράψε και το όνομα του ανθρώπου δίπλα του παραγωγού. Σωστό. Τι είναι αυτό το πράγμα? Το Βερίκιο το ξέρουμε. Το άλλο Ο δεν άλλος ο ξέρουμε. συνάδελφος δεν υπάρχει. Happy day λέει με το Δήμο Βερίκιο. Ποιος είναι ο άλλος δηλαδή? Ο άλλος δεν έχει χάπη. Αυτός. Όχι, εγώ το ξέρω. Ναι. Για τον κόσμο λες. Ναι, το όνομα Την τώρα. καλημέρα στον Αντρέα από Pizza Factory. Λοιπόν, Χρήστο, πρόεδρε. Προεδράρα να λες. Πρόεδρε, να πούμε ότι ο Χρήστος δεν είναι πόντιος. Είναι από το Αγρίνιο, Είναι σόγαμπρος όμως. Είναι σόγαμπρος. Και ο άλλος. Παντρεύτηκε από Και ο άλλος σόγαμπρος. Α, σόγαμπρος Ο Παγιώργης από την Πελοπόννησο. Ο πρόεδρος από το Αγρίνιο. Παντρευτήκατε πόντιες. Παντρευτήκαμε πόντες και γίναμε κι εμείς πόντι. Και θες να μείνετε στον Ασπρόπυργο. Μένετε έχουμε- στον Ασπρόπυργο. Μένουμε στον Και οι δύο. Ναι. Έχουμε σφαίρα. Περίμενε. Όπα, Σφαίρα! όπα. Hello! Έλα παραπολιτικά. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα δύο φίλους Ναι. από τον Αθλητικό Σύλλογο Πυρίχιος Ασπροπύργου που έχουν ομάδα ποδοσφαίρου και ράγμπι. Ο πρόεδρος, ναι, Χρήστος Αποστολόπουλος, είναι όλοι πόντιοι εκεί, εκτός από τον πρόεδρο. Φορός δεν είναι αυτός. Και ο Χρήστος Παπαγεωργίου, ο οποίος έχει να πει κάτι στον Αρναούτογλου. Χρήστο, λέγε. Έλα, Γρηγορή.
Έλα, Χριστό μου. Καλημέρα. Καλημέρα, κόσμο. Να σου πω, δεν γίνεται να κατεβάσουμε την εκπομπή πιο νωρίτερα γιατί μας ξενυχτάς γάμο το. Του άρεσε η ελευθερία του Χριστό, να ξέρει. Ήτανε... Με το δόξα. Ειδικά όταν έκανε την Πάολα ήταν όλα τα λεφτά. Και πού να δεις τι έγινε όταν πήγαμε εμείς. Χρήστο, χωρισμένος είσαι? Όχι, παντρεμένος. Κατάλαβε. Εντάξει, έβγαινε. Πού είναι η Ράνια, πού είναι σήμερα? Ο άλλος ο καμένος. Ο Γυράνια πήρε ένα μήνυμα κατά τις 6 ώρα το πρωί. Λέει το κεφάλι μου δεν είμαι καλά και δεν ήταν λίγο αρρωστούλα. Γιατί γελάσατε? Όχι, εντάξει, τίποτα. Είχε πάει εδώ στο Μυρό. Ποιος είναι αυτός? Αυτή δεν βλέπαμε εδώ τώρα που είχε κάτι. Τι ήταν? Σήμερα είχε πάει στον Γλουτό να πούμε. Ποιο είναι το, τι λένε ρε? Μια επίδειξη, ξέρω τι ήταν αυτό. Τα δύο τα αδέρφια λες τώρα. Γιατί ο Μυρό είναι ζωγράφος και πολύ καλός γι' αυτό. Ναι, το άλλο αυτό. Η δικιά μας δεν σκαμπάζει κιόλας, δεν είναι τώρα. Ναι, αυτό λέω τι είναι. Πήγε καλό τεχνό. Ναι, δεν ξέρει πολλά από αυτά. Να σας πω, είναι λίγο αρρωστούλο, περαστικά να ευχηθούμε. Ναι, περαστικά στη Ράνια, περαστικά. Ποιο είναι το σημαντικό θέμα της ημέρας που σήμερα θα συγκλίνει? Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. 8 παρατέταρτο στο ΑΚΑ. Τρίτος τελικός. 1-1 η σειρά. 1-1, Όποιος πάρει 3 νίκες παίρνει το πρωτάθλημα. Μάλιστα. Και ανέβηκε και η Κέρκυρα. Στο ποδόσφαιρο. Ανέβηκε αγόρι μου, ανέβηκε. Ωραία φίλε, ξέρεις, έχει γίνει μεγάλη μάχη εκεί πέρα στην Κέρκυρα. Βέβαια. Φράγκα παιδιά πολλά. Να πω δηλαδή, η Κέρκυρα πόσα χρόνια ήταν στην Αλφα-Εθνική? Τώρα. Μια πενταετία. 5, όχι. Δεν ήταν τόσα πολλά ρε παιδιά, λιγότερα ήταν. Νομίζω πριν 2-3 χρόνια ήταν με τον Αναστόπουλο στον πάγκο. Τι θυμάσαι ρε φίλε Γιάννε, έλα ρε Γιάννε. Εγώ τα λέω και εσύ τα γράφουν, κάποιοι δεν τα γράφουν, άλλοι τα γράφουν μικρά γράμματα. Είναι σωστό, έχεις δίκιο. Να σε ρωτήσω, επίσης ποιοι άλλοι ανέβηκαν τώρα στην... Συνεχίζονται οι αγώνες. Έχει πάρει προβάδισμα η Νίκη Βόλου. Ο Ηρακλής ξεχάσει τέλος. Δύσκολο. Δεύτερη χρονιά, τι είναι αυτό το πράγμα ρε γάμο. Γιατί ρε παιδί. Αλλά θα έχει κάτι ματσάρες να πούμε β' εθνική τώρα. ΑΕΚ, Άρης, Ηρακλής. Λάρισα. Λάρισα, ΑΕΚ, Ηρακλής, Άρης. Έχει πράγμα. Πιο πολύ ενδιαφέρον θα έχει η Β' Εθνική. Εντάξει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Τους αγώνες σου δείχνει ο ΤΕ, να ξέρεις. Αυτά είναι. Όλες μη χάσει ευκαιρίες. Να σε ρωτήσω τώρα και ποιοι έπεσε ο Άρης και ποια άλλη ομάδα έπεσε τελικά στη Β' Εθνική? Έπεσε ο Άρης. Νομίζω ότι μιλάμε την άλλη. Όχι, ξέρεις τι έχω πάθει. Έχει φέρει εδώ ο Χρήστος από τον Πυρίχιο κάτι απίστευτα γλυκά, ρε φίλε, από τον Ασπρόπυργο. Ποδιακά? Ναι. Πώς λέγονται? Καριδάκια. Καριδάκια? Ναι, έχουν το σχήμα καρίδας. Ναι. Καρίδας, δηλαδή καριδιού, και είναι σαν μπάλα του ράκμπι, ξέρεις. Και μέσα, ρε φίλε, έχουν μια κρέμα απίστευτη και έχουν... Κρέμα? Ναι, κρέμα. Δεν έχουν καρύδια μέσα? Όχι, κρέμα έχει μέσα. Φίλε, ποδιακό. Ποιοι άλλοι πέσανε ρε Παναθηναϊκός? Γιατί τα κοκάκια έχουν μέσα, θα μου πεις ναι, δεν έχουν. Λοιπόν, έπεσε ο Άρης. Η Κέρκυρα όντως έπεσε στο πρωτάθλημα 12-13, τη χρονιά 12-13. Είδες, ναι ρε, που θυμάμαι που ανεβαίνανε πάνω. Σώθηκε ο Λεβαδιακός και έπεσε η Κέρκυρα. Ναι, πρόπερση. Είχαν παίξει Κέρκυρα Λεβαδιακό, τον Γκούγκλαρα παιδιά. Είχε κερδίσει 2-1 ο Λεβαδιακός. Δεν Γκούγκλαρα τη Super League και να πιάνει. Έχουν τα play out. Οι άλλοι δύο που πέσανε ποιοι είναι? Δεν παίζει η Ξάνθη για play out. Η Ξάνθη παίζει. Ποιοι πέσανε μαζί πριν την Ξάνθη, αυτό λέω. Με τον Άρη. Έλα ρε, κόλλησε το μυαλό μου ρε, έλα ρε, βοήθεια. Και εμένα με κόλλησε τώρα, με κόλλησες. Τι αγχώνεσαι παιδιά? Τι είναι το play out ρε φίλε? Τι δημοσιοαθλητικού, γραφιστικογράφηστε? Play out. Play out, παίζει με τον από τη Football League, με τον τρίτο. Ποιος θα μείνει και ποιος θα ανέβει. Ο Απόλλωνας μείνεις ρε, ο Απόλλωνας έπεσε, ο Απόλλωνας. Το μαρτύριο σας είμαστε έτσι κάθε φορά. Εντελώς. Αλλά βελτιωνόμαστε. Ο Απόλλωνας έπεσε ρε, είναι Σμύρνης. Είναι σαν τα παιδιά πριν που είναι πανελλήνες που τους λες ρε φίλε μάλλον θα πέσει παγωνή. Ρώτα για ξένα να με ρωτάς, ό,τι θέλεις. Μόνο με τα ξένα ασχολούμαι. Ναι ρε φιλαράκια. Τι, πέθανε ο πρόεδρος της United ρε εσύ? Όχι. Ο παλιός ιδιοκτήτης. Ο Μάλκομ ο Γκλέιζερ. Έλα φιλαράκο, τα ξέρουμε αυτό. Ό,τι έχει για United τα ξέρουμε. Τώρα εγώ τον είχα πει τον Γκλέιζερ να πούμε έκανε κάποιες κινήσεις παλιά. Πού έβλεπες προηγουμένως τις γυναίκες των ποδοσφαιριστών της Manchester United? Τις έβλεπα στο Cool News νομίζω. Στο Cool του Κωστόπουλου. Έχει τις γυναίκες των ποδοσφαιριστών της United. Να σου πω κάτι τώρα. Η μία είναι αυτή του Φαν Πέρσι ρε φίλε. Τη λένε Μπούχρα.
Μπούχρα! Φτιάξτε ένα καφέ! Να πούμε, να Με σου πω. ιδιοκτήτη, παιδιά, το Glazer, η United πήρε 5 πρωταθλήματα και το Champions League. Καλά, δεν έφυγε αυτό. Τώρα αυτός έφυγε τώρα. Αφήκε προπονητή τον Άρο, τον αυτόν. Το Σερ Άλεξ, Σερ Τσίχλα. Το Σερ Τσίχλα. Με το που έφυγε αυτός να μην γκρεμίστηκαν όλα. Έχεις μια καλημέρα από τη φίλη σου τη Ζηνοβία. Ζηνοβία μου, σε είδα χθες σε φωτογραφία, κουκλάκι είσαι. Να περάσεις από εδώ, Ζηνοβία, να περάσεις από εδώ. Έστειλε. Και πού να δεις τι φοράει σήμερα. Τι φοράς, Ένα φόρεμα. Μαύρο φορεματάκι, ωραίο έτσι. Ανάλαφρο, αέρινο και Ρε Γρηγόρη. Μινά. Έλα. Και εσύ πολύ καλός ήσουν. Σε ευχαριστώ Γρηγόρη. Ρε Γρηγόρη, πώς έχεις γίνει έτσι, σαν το Σβατσενέκερ ρε φίλε. Ναι, ρε, φίλε, Τι six pack είναι αυτό. Σε βλέπαμε στα περιοδικά σήμερα γιατί εμείς τα είδαμε σήμερα. Δεν τα βλέπω Κουρτάκης. Σήμερα το βλέπω. Έχω χάσει 7 κιλά. Κορμάρα είσαι, έλα, κορμάρα είσαι. Από το Λιάγκα είσαι καλύτερος. Από το Λιάγκα είσαι καλύτερος. Πρέπει να τα λέμε αυτά έτσι. Μπράβο ρε, ωραία σύγκριση κάνετε. Μπράβο ρε. Όταν θα έρθει η ώρα του Σπαλιάρα τότε θα δω τι θα κάνετε. Να είστε καλά παιδιά. Άντε καλημέρα, γεια, σφαίρα. Everybody. Φίλοι μας, εδώ είμαστε. Παραπολιτικά 90,1. Μπήκαμε στο δεύτερο μέρος, τρίτο ημίρο της εκπομπής. 9 και 7 πρώτα λεπτά. Δημήτρης Αρετάκης στη ρύθμιση του οίκου, Ζώστας Αναηλάκης, Μινά Τσαμόπουλος στα μικρόφωνα. Μαριώτα Σιμινελάκη δεν είναι σήμερα στην επιμέλεια της εκπομπής. Δεν ξέρω τι κάνει, κάθεται έξω. Δεν έχει ο Βούλγαρης. Κοιτάει τα βίντεο. Ποια βίντεο? Ψάχνουν να βρουν ποιος είναι αυτός ο πολιτικός που είναι στα βίντεο. Φωτεινή Με τα καρότα. Φωτεινή Λεβογιάννη, πες στον κόσμο. Φωτεινή Λεβογιάννη είναι στο τηλεφωνικό κέντρο 210-11 Ναι. 64-850 είναι το τηλέφωνό μας. Μάλιστα. Και στην υποδοχή η Ελένη Τάγκα. Yeah! Για λέγε, μαζί μας στο στούντιο είναι ο Χρήστος Αποστολόπουλος και ο Χρήστος Παγεωργίου από τον Αθλητικό Σύλλογο Πυρίγιος Αστροπύργου. Sorry, ρε φίλε Δημήτρη, βάλει λίγο φωνή να ακούσουμε, ρε φίλε. Βάλε Μπέο. Μιλάει ο Μπέος, ρε φίλε. Με το ροζ που κάνεις. Βάλει λίγο να ακούσουμε. Ήθελ κουλτούρας. Είναι ο Καράς ο κουμπάρος μου. Αρχίσαμε. Είναι πως λέμε της Πάολας θα γίνει. Είναι ο Ρέμος, ο Παντελίδης, ο Οικονομόπουλος. Έτσι. Αυτοί που τους πληρώνουμε εμείς και δεν πήραν ποτέ τον υδρότα σας. Σε αντίθεση με τον κάθε Νταλάρα και Φουμούλη και Φασουλή που για να έρθουν εδώ παίρναν και 50 και 30 και 80 εις βάρος των κορόιδων. Αυτή την Ελλάδα δημιουργήσανε όλοι αυτοί. Κόψα το βίντεο, λογοκρισία. Για τους φίλους οδηγούς ταξί 214-214-89-20 θα ανοίξουμε τις γραμμές, θα σας πούμε πότε και θα μπορείτε να τηλεφωνείτε με αστική χρέωση. Θα αφήνετε όνομα, επώνυμο και αριθμό κινητού. Ο τυχερός σήμερα θα κερδίσει καύσιμο αξίας 50 ευρώ. 11-850 πληροφορίες τηλεφωνικού καταλόγου χορηγός αυτής εδώ της εκπομπής. Και εδώ τα λέγαμε. Πρόεδρε, σε παρακαλώ, πες μας Ναι. την πρώτη προπόνηση ενός Παλαιστή που πήγε στην ομάδα. Στην ομάδα ράκμπι, γιατί υπάρχει ομάδα ποδοσφαίρου Πυρίγιος. Είναι ο ίδιος σύλλογος. Ναι. Πες μας, εμφανίζεται. Όταν μαζεύανε τον κόσμο. Ναι, εμφανίζεται δίμετρος Παλαιστής. Ναι. 130 κιλά. 130 κιλά ακριβώς. Ο οποίος συμμετέχει στην πρώτη προπόνηση του Πυρίγιου. Στο ράκμπι. Και κάνουν στην προπόνηση σε ζευγάρια. Ο ένας τρέχει με την μπάλα και ο άλλος προσπαθεί να του κάνει τάκλινγκ, να πέσει στα πόδια του και να τον ρίξει κάτω. Βλέπει τους προηγούμενους που είναι πετυχημένο το τάκλινγκ, παίρνει και αυτό την μπάλα, τρέχει. Ποιος? Ο Δήμετρος, ο Παλαιστής. 130 κιλά. Λοιπόν, έρχεται ο άλλος, το αγκαλιάζει τα πόδια, προσπαθεί να τον ρίξει, δεν τα καταφέρνει και γυρνάει ο Δήμετρος. Μετά από ένα λεπτό γυρνάει προς τον προπονητή και λέει «Coach, πρέπει να πέσω». Αυτό είναι η σκηνή από το Αστερίξ παίζει ράκμπι. Ο Αλάτος εναντίον Ρωμαίο. Δεν το έχετε σε βίντεο αυτό. Θα κάνει θράψη, δε. Είχε χιλιάδες χτυπήματα. Και τι το απάντησε ο προπονητής? Όχι αγόρι μου, μην ασχολείσαι.
Σαν να βλέπω τον Φελίξ να τρέχει και να τραβάει ένα Ρωμαίο. Να σου πω αυτό, Πρόεδρε, αυτό το παλικάρι είναι στην ομάδα τώρα. Είναι στην ομάδα. ομάδα. Θα παίξει το Σάββατο. Ωραία, φίλε. Σταμάτα τον. Μόνο για αυτόν θα πάτε. Άντε να το σταματήσουμε. Ο Χριστός και η Παναγία. Να ξαναπούμε μια φορά το Σάββατο αυτό λοιπόν. Στις 6 ώρα το απόγευμα στην Κοριτσά Ασπροπύργου. Ναι. Διοργανώνει η Ελληνική Ομοσπονδία Rugby League ημερήσιο τουρνουά, το οποίο θα συμμετέχουν 4 ομάδες και θα γίνει ο μεγάλος τελικός για να αναδειχθεί ο νικητής και ο κυπελούχος. Μάλιστα, πολύ ωραία. Καλημέρα στον Πέτρο, καλημέρα γειτονάκια μου. Όλυμπος και ο Κίσαβος λέει τα δυο βουνά μαλώναν, δεν υπάρχει σωτηρία. Το ράγμπι εκτός από δύναμη. Συγγνώμη, στον Πάρη από ζωγράφο μια καλημέρα να πούμε κάποια. Ναι. Στο Βασίλη Παναγία μου λέει 2-0. Στο Γιώργο, δεν τρέπεστε λίγο? Ναι, εμείς τι να τραπούμε. Τη φωτογραφία σχολιάζει. Θα μας τρελάνετε πρωί-πρωί, λέει ο Σιμεών. Γεια σου, Σιμεών. Πρόεδρε, βέβαια είσαι και εσύ καινούριος τώρα στο άθλημα. Ναι, αρκετά καινούριο. Τι χαρακτηριστικά έτσι χρειάζεται να έχει κάποιος για να ασχοληθεί με το ράγμπι, ή γενικώς το άθλημα, δηλαδή από τι χαρακτηρίζεται? Δηλαδή δεν είναι μόνο η δύναμη. Όχι, δεν χρειάζεται μόνο παίκτες δυνατούς και ογκώδεις, αυτό τους παλαιστές που είπαμε πριν. Ναι, χρειάζεται και τους γρήγορους και τους πιο κοντούς και το μυαλό της ομάδας ακριβώς. Μάλιστα. Είναι και εγκεφαλικό άθλημα. Με την μπάλα πώς θα πάνε? Γιατί η μπάλα τώρα έχει αυτό το περίεργο σχήμα, όσο να είναι θέλει μια τεχνική ιδιαίτερη. Ναι. Την πετάς, ας πούμε, με τη μύτη, έτσι. Για να μην. Ναι, οι πάσες γίνονται με τα χέρια και πάντα προς τα πίσω, μπροστά απαγορεύεται να πάει η μπάλα γιατί βγαίνει ο παίκτης offside. Ναι. Είναι ακριβώς αντίθετο με το αμερικάνικο. Το αμερικάνικο έχει η μπροστινή πάσα, ενώ το ευρωπαϊκό, το λεγόμενο που είμαστε εμείς, είναι πίσω η πάσα. Υποχρεωτικά. Να κάτι καινούριο. Στο αμερικάνικο είναι μόνο μπροστά η πάσα. Ναι. Η μπροστινή πάσα εδώ πέρα σε εμάς για να γίνει μόνο με το πόδι. Ναι, στο rugby είναι μόνο με το πόδι μπροστινή πάσα. Μάλιστα, είδες. Και με τα χέρια μόνο προς τα πίσω. Μόνο προς τα πίσω. Εντάξει, τις πρώτες προπονήσεις ήταν σαν να τους πέταγες, ας πούμε, κάτι καυτό. Κάρβουνα, ας πούμε. Εντάξει. Χοροπίδα και πάλι. Αλλά τώρα τις χτίσανε. Γιατί πιάνουν, ναι. Είναι και βαριά αυτή η μπάλα, μου φαίνεται. Όχι, σαν το ποδοσφαίρο. Σαν το ποδοσφαίρο, ναι. Εντάξει. Έχω μια τέτοια εγώ. Του ράγμπι. Πού τη βρήκες? Την αγόρασε? Την ομάδα του Χιούστον. Του Χιούστον? Όχι, πάει ο αδελφός μου στην NASA και μου φέρε τώρα μια μπάλα του ράγμπι. Καλά του λέω. Ποια NASA? Στην NASA. Όχι ανάσα, στην NASA. Στην Αμερική. Και είναι η ομάδα της. Στην NASA ο αδελφός σου, ρε φίλε. Είχε πάει σε ένα πρόγραμμα. Και ήταν εκεί η ομάδα αυτή καμάρι. Το Χιούστον. Ναι, βέβαια. Και μου φέρνει μια μπάλα άσπρη. Μου το Χιούστον απάνω. Με ένα τάβρο εκεί. Την έχεις αυτή? Ναι, τι τάβρο? Στο Χιούστον ή στο Σικάγο πήγε? Πού πήγε? Εκεί, στο Χιούστον. Το σημάδι τους εκεί, δεν ξέρω. Πώς να μην ξυπνήσεις το πρωί, λέει, με τέτοια θέα ο Ηλίας? Ο Γιάννης λέει καλημέρα. Η Ελένη έχει κρυφτεί έξω. Αυτά βλέπω, λέει, και μου έρχεται να πάρω αναρωτική. Ο Δημήτρης αποθεώνει τον φωτογράφο. Άρε καλλιτέχνη. Είχες έμπνευση. Ο Κωνσταντίνος λέει λα τριφυλάρα, λα Ολυμπιακάρα, λα αεκάρα, λα η φωτό που όλους μας ενώνει. Good night, a feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I feel tonight's the night. Hey, let's live it up. Αυτό που έλεγα, φίλε, είναι για έναν γνωστό πολιτικό, υποψήφιο πολιτικό. Ναι. Ο οποίος έμπαινε σε site γνωριμιών. Το Ζούκλα το αποκάλυψε ο Τριανταφυλόπουλος. Ανοίγοντας την κάμερα για να κάνει τις πλέον, λέει, απίστευτες αθλιότητες. Δικός μας. Ένας που ήταν υποψήφιος τώρα στις εκλογές. Ναι. Και έχει γίνει χαμός. Υπάρχουν τα βίντεο, υπάρχουν υπότιτλοι, αλλά δεν φαίνεται το πρόσωπο. Και. Ας πρόσεχε, φίλε. Επειδή, λέει, φαίνεται ότι. Ας πρόσεχε. Ναι, το ξέρω. Η δημοσιοποίηση, λέει, του όλου θέματος είναι υπόθεση ημερών μέχρι να ολοκληρωθεί η δημοσιογραφική έρευνα και να δοθεί ο απαραίτητος χρόνος στους άμεσα ενδιαφερόμενους να πάρουν θέση.
Καλά, κατάλαβες. Κατάλαβες. Έχουν και κάποιες απειλές. Δεν θα αποκαλυφθεί ποτέ. Ναι, μην το κάνετε και θα μας βρείτε απέναντι. Δεν θα αποκαλυφθεί ποτέ. Μην το ψάχνεις. Λες. Θα μείνουμε με τα καρότα. Ναι, φίλε, ναι. Ναι. Συνήθως αυτά τα θέματα, αν είναι να τα μπουμπουνίσουν, τα μπουμπουνάνε μια και έξω. Α, ναι. Αν δεν είναι τώρα μια και δεν φαίνεται το πρόσωπο και κάναμε λάθος και τα λοιπά. Όχι λάθος. Δεν θα βγει ποτέ. Ποτέ δεν θα μάθει ποιος είναι πολιτικός αυτός. Γεια σου ρε Θέμη, τι είπες τώρα ρε παιδάκι μου λέει. Γεια σου Γιώργο, άντε να χαθείτε πρωινιάτικα ρε μπεσχέδες, θα μας φύγει το τιμόνι, καλημέρα. Καλά εσύ οδηγείς και είσαι μες στο Facebook. Έχει ωραίους υπότιτλους πάντως. Φοιτητής Α. Λαλάκα, ο τύπος δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Φοιτητής Β. Ναι. Μετά πάει, περίμενε. Φοιτήτρια Β. Γιατί Β? Είναι σε δωμάτιο που είναι διάφοροι φοιτητές. Λαλάκα και λεπούρι βρήκαμε. Ήπια τα τέτοια του λέει, έβαλε το καρότο. Περίμενε. Γιατί έχει μια καθυστέρηση το βίντεο. Έβαλε το καρότο στο. Στο αυτή. Ας αλλάξουμε θέμα. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. Ορίστε, μου το στείλαν. Ορίστε, να το, Houston Athletic Rugby. Τι είναι αυτό? Έλα ρε φίλε, ναι, είναι. Ταύρος. Ταύρος, ναι. Εξωγήινος, αλλά Ταύρος. Αυτό έχω. Εξωγήινος Ταύρος. Θα με αμφισβητήσεις? Όχι ρε φίλε, προς το Μα πήγε ο αδερφός στην Άσα, εγώ θα σας αμφισβητήσω. Houston Athletic Rugby Club. Σε σεμινάριο είχε πάει? Established 1998, Σε σεμινάριο είχε πάει ή σε στην Άσα πρόγραμμα να παρακολουθήσει ή να διδάξει? Τότε να παρακολουθήσει. Τώρα διδάσκει. Τώρα έρχεται την Άσα εδώ. Όχι να τα λέμε αυτά, έτσι. Ο Πυρίχιος πάντα μαζί μας, ομάδα ποδοσφαίρου αλλά και ράγμπι. Αλλά και ράγμπι. Ναι. Και ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει ανταπόκριση, δηλαδή κάνατε μια κίνηση να κάνει το ομάδα ράγμπι. Τι ανταπόκριση είχατε? Μεγάλη σου είπα. Μεγάλη ανταπόκριση. Δηλαδή, θα το περιμέναμε κι εμείς οι ίδιοι. Έπρεπε να ξεχωρίσετε, λέει, να διαλέξετε ανθρώπους, να αφήσετε κάποιους απ' έξω κτλ. Φτάσατε τέτοιο σημείο? Όχι, δεν φτάσαμε σε τέτοιο σημείο. Ή όλοι ασχολούνται πλέον? Πολλοί έρχονται, βλέπουν πώς είναι, κάποιους τους αρέσει και παραμένουν, κάποιοι φεύγουν. Και επί τη ευκαιρίας μπορούν να μας βρουν στο Facebook Πυρίχιος Rugby League. Και να δηλώσει ενδιαφέρον όποιος θέλει και να γνωρίσει το άθλημα, είτε να παίξει είτε να παρακολουθήσει, οτιδήποτε. Μας έλεγες πρώτα ότι έρχονται και ομογενείς από το εξωτερικό και παίζουν εδώ. Για βοηθάνε δηλαδή. Βοηθάνε την εθνική ομάδα. Οι οποίοι είναι επαγγελματίες παίκτες στην Αυστραλία. Ναι. Επαγγελματίες αμυδρά. Κατάλαβα. Πόσο, κανένα εκατομμύριο? Ακριβώς. Ο ένας, ο Μπρέι Θανάστα, είναι του 1 εκατομμυρίου. Πώς τον λένε, Μπρέι Θανάστα? Μπρέι Θανάστα. Ελληνικό όνομα. Αθανασόπουλος θα έκανα αυτό και το κάνανε άστα. Δεν λέγανε hey George, Αθανάστα, άστα μωρέ, άστα. Ο Μπρέι Θανάστα λοιπόν, ο οποίος στην Αυστραλία που παίζει, ξέρουμε? Δεν ξέρω σε ποια ομάδα, αλλά έρχεται, βοηθάει την εθνική, η οποία είναι στο Group C της Ευρώπης. Είναι μούρι ο Άστα. Ο Άστα, ναι. Ο άλλος? Ο Κορκίδας είναι περίπου των 700.000. Των 720.000. Ναι. Τι λες τώρα? Και έρχονται για την εθνική ομάδα. Ναι, το σημαντικότερο είναι να βοηθάνε την εθνική ομάδα, η οποία έχει 2 παιχνίδια για τη φετινή σεζόν. Ναι. Να τα πούμε αυτά, ναι. Πότε 16 Ιουνίου παίζει στη Μάλτα. Τώρα σε 2 εβδομάδες. Τώρα, ναι. Και 11 Οκτωβρίου παίζει με την Τσεχία στο γήπεδο το δικό μας, Γκοριτσά Ασπροπύργου. Ναι. Αν κερδίσει και αυτά τα 2 που είμαστε το φαβορί, ναι, ανεβαίνει από τη C κατηγορία στην B της Ευρώπης. Ενδιαφέρον. Αλλά το πρώτο μάτι είναι στη Μάλτα όμως, είπες. Μάλτα, 16 Ιουνίου. Αλλά το επόμενο εδώ. Το επόμενο είναι στο γήπεδο που γίνεται και το τουρνουά τώρα το Σάββατο. Πότε είναι αυτό? 11 Οκτωβρίου. Έχει καιρό ακόμα. Μάλιστα, ωραία. Πνίξτε το φωταριστό χορηγός μας, Τράπεζα Πειραιώς. Χρυσός χορηγός της Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου.
girl happy. Oh, she don't care about the rest at all. She's got a system they call apartheid. It keeps a brother in a subjection. But maybe pressure will make Joanna. Πλήξτε το φουνταριστό, παραπολιτικά 90,1, 9 και 26 πρώτα λεπτά. Είμαστε όλοι εδώ. Give me hope. Την καλημέρα στον Ορέστη, το Στυλίδη, τον Coach, στη Ραφίνα, στα Optimist, τον Αριανό. Την καλημέρα στον Μιχάλη, τον Λαλουδάκη. Καλημέρα, αγόρια, φιλαράκια. Γεια σου, Μιχάλη. Καλημέρα στο φίλο τον Χαρίδημο, τον επίσημο φωτογράφο της εκπομπής. Φιλαράκι, να πούμε σε δηλώσεις που έκανε ο Γιάννης ο Μοραλής. Ναι. Είπε ότι δεν είναι σίγουρη η επικύρωση βαθμολογίας στο play-off. Λόγω της προσφυγής του ΠΑΟΚ στο ΚΑΣ. Όταν μας... Θα το δούμε, λέει, σήμερα. Θα μας απαντήσει η ΕΠΟ, λέει, για το αν υπάρχει εναλλακτική και θα δούμε ποιους θα δηλώσουμε στην UEFA, είπε ο Γιάννης ο Μόραλης. Απερχόμενος πρόεδρος, βέβαια, της Super League, έτσι, και νέος δήμαρχος Πειραιά. Ανέφερε ότι λόγω της προσφυγής του ΠΑΟΚ στο ΚΑΣ για την αφαίρεση των 3 βαθμών δεν είναι σίγουρο ότι η Λίγκα μπορεί να επικυρώσει τη βαθμολογία του πρωταθλήματος. Που σημαίνει και εκκρεμότητα στις ομάδες που θα εκπροσωπήσουν την Ελλάδα σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Γαμώτο, δεν έχει άλλο μπέορ, γαμώτο. Κρίμα. Όχι, αυτό ήταν. Πω, φίλε, να σου πω, έκανε μια εμφάνιση χθες στη Ζέτα, βλέπεις. Ναι. Στο Just the Two of Us. Ναι. Ένα μίνι, ένα ντεκολτέ, ναι, δεν είναι. Άντε, γεια. Άντε, γεια. Ναι, αλλά μου φαίνεται ότι όσα λιγότερα βάζει η Ζέτα. Δεν μπορώ με τη φωτεινή. Γιατί? Όποτε πιάνω τέτοια θέματα μου ρίχνουν ένα βλέμμα. Ναι, αλλά μου φαίνεται ότι. Τι? Όσο πέφτει τηλεθέαση, τα βγάζει Ζέτα. Ναι. Σε εντύπωση εγώ. Χρειάζεται. Που και που. Για να ανέβει τηλεθέαση. Μα τώρα. Καλημέρα στο φίλο τον Κώστα. Έχουμε εδώ πέρα λοιπόν τον Αθλητικό Σύλλογο Πυρίχιος από τον Ασπρόπυργο. Στο ποδόσφαιρο τι γίνεται, πρόεδρε? Στο ποδόσφαιρο. Πρόεδρος είναι ο Χρήστος Παπαπαστολόπουλος, ναι. Τελείωσε η χρονιά, όπως είπα, στην 4η θέση. Τώρα αρχίζουμε και κάνουμε τον προγραμματισμό για την επόμενη. Ο στόχος μας είναι να τουλάχιστον 1-2 θέσεις παραπάνω, γιατί η πρωτιά δεν συμφέρει οικονομικά. Πρέπει να αλλάξει κατηγορία. Ακριβώς. Η ΓΑΜΑ Εθνική έχει 10πλάσιο budget από το Α τοπικό. Ποιοι ανέβηκαν στη ΓΑΜΑ Εθνική? Είναι σε διαδικασία των μπαράζ. Ναι. Υπάρχει ένας όμιλος από τον Άταλο Νέας Περάμου, Ολυμπιακό Αγίου Στεφάνου, ΑΟ Λουτρακίου και η Άλυσο Ρόδου. Α, και ο Άλυσος, Ναι. Πάμε, χέρια. Παιδιά, μες στην καλή χαρά. Έλα, δώσε τον τόνο, το ρυθμό. Πάμε. Μπλάντι. Πιλάτες κάνουμε. Πες τα, Γιώργαρα, πες τα. Απ' έξω τα ξέρω και ανακατοτά. Μην ξεχνάτε, η οδική ταξί 214-214, τηλεφωνή το 89-20, 214-214-89-20, αστική χρέωση. Αφήνετε όνομα, επώνυμα, αριθμό κινητού τηλεφώνου. Ο τυχερός θα κερδίσει καύσιμο αξίας 50 ευρώ. Η κλήρωση θα γίνει στην εκπομπή την επόμενη. Πολιτικός καφές. Γιάννης Κουρτάκης, Παναγιώτη Τζένος. Πρόεδρε, γιατί είπες ότι είναι πολλά τα λεφτά για την τρίτη εθνική? Τι, για να έχεις παίκτες δηλαδή στην ομάδα, ή είναι κάτι άλλο? Και για τους παίκτες και για τα ταξίδια που υπάρχουν. Α, μάλιστα. Μα είναι σε ομίλους, δεν είναι σε ομίλους που είναι. Ναι, αλλά πάλι υπάρχουν μερικά ταξίδια. Θα μου πεις και η ΑΕΚ πήγαινε στην Κρήτη, δεν πήγαινε, βέβαια. Όπως ο Νότιος Όμιλος. Όπως και ο Ιωνικός με το Πανεπιστημιακό. Ναι, μπράβο, έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Τα ταξίδια είναι θέμα. Είναι θέμα και στη ΓΑΜΑ Εθνική υπάρχουν και παίκτες που πληρώνονται. Ναι. Παρόλο που λέμε ότι είναι ερασιτεχνικό το άθλημα. Δεν το συζητάμε, βέβαια. Ναι, υπάρχουν παίκτες που πληρώνονται, βέβαια.
Οπότε για να έχεις μια αξιοπρεπή πορεία στη ΓΑΜΑ Εθνική πρέπει να έχεις παίκτες που πληρώνονται για να ανεβάσεις λίγο το επίπεδο. Κατάλαβα. Για να σταθείς στην κατηγορία. Μην σε πάρουν και σε έχουν σάκο του box. Σωστό. Έχεις δίκιο, πρόεδρε, έχεις δίκιο. Και τι θα κάνει τώρα γι' αυτό εσείς? Προς το παρόν, σας είπα, ο προγραμματισμός για την επόμενη χρονιά είναι να είμαστε μέσα στην τριάδα. Μέσα στην τριάδα, μάλιστα. Οκ. Κάτσε να ακούσουμε και τον άλλο τον Χριστό τον Παπαγεωργιού. Ναι. Μίλα, Χριστό. Μόνο με τον Αναούτογλου μίλησες. Καταλαβες. Ήρθε εδώ για να μιλήσει με τον Γρηγόρη. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Αυτό. Νόμιζα θα ακούσει την Κωστάκη και την πάτησε. Όντως, μου την έφερε ο Γρηγόρης σήμερα. Ο Κωστάκης την έφερε, ο Γρηγόρης. Πελοποννήσιος ο Χριστός. Να μάθεις να έρχεσαι έτσι, κατάλαβες. Απλώς σε αυτή την εκπομπή πάνε σαν το στρατό. Σήμερα εξοδούκος εγώ, αύριο εξοδούκος. Τη μία λείπει ο Γρηγόρης, τη μία λείπει. Για την άλλη εκπομπή λέει, γιατί εμείς εδώ είμαστε. Όχι, δε. Πελοπόννησο από πού είστε, Χριστό? Καλάβρητα. Ωραίο μέρος. Βόρεια Πελοπόννησος. Καλάβρητα. Και Σόγαμπρος και αυτός. Πώς συντηρείται ο πυρίχιος τώρα, από την τσέπη καπιανού, τι έσοδα έχετε? Έχετε συνδρομές αθλητών? Ο αθλητών όχι. Υπάρχει μια ομάδα που είμαστε η διοίκηση και όχι μόνο η διοίκηση και τα μέλη του συλλόγου, οι οποίοι βάζουμε από την τσέπη μας. Από την τσέπη, τα γνωστά. Ευτυχώς είμαστε τυχεροί στο Δήμο Ασπροπύργου. Ο Δήμαρχος ενισχύει την προσπάθεια της ομάδας. Μπράβο. Ναι, είναι κάτι παράξενο για την εποχή μας. Έχει άλλες ομάδες εκεί στον Ασπροπύργο? Υπάρχουν 7 ομάδες. 7 ομάδες? Ναι. Και τις βοηθάει όλες? Όλες. Ποιος είναι αυτός ο Δήμαρχος? Ο κύριος Μελετίου. Μα τα λέμε αυτά. Μπράβο, Δήμαρχε. Πάνω απ' όλα αθλητισμός. Μπράβο. Μπράβο. Είδες. Και από γήπεδα πόσα έχετε, ένα? Κύριε Κοντόσταυλε, ακούτε? Πώς? Που έχει στην Κεσαριάννη στο μήνυμα. Τώρα δεν ξέρω, στην Ελλάδα υπάρχουν πολλές ομάδες ράγμπι? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 6 ομάδες, η έκτη είμαστε εμείς. Δημιουργείται ένα πρωτάθλημα. Οι περισσότερες ομάδες έχουν 2 ομάδες μέσα από τον ίδιο σύλλογο, να το πούμε έτσι. Η μία παίζει στην Α κατηγορία, η άλλη στη Β. Και δημιουργείται ένα πρωτάθλημα Α εθνικής και Β εθνικής. Μάλιστα. Και εμάς αυτός είναι ο στόχος μας, να φτάσουμε περίπου στους 30 με 35 αθλητές, να μπορέσουμε να έχουμε 2 ομάδες. Γιατί 2 ομάδες? Να υπάρχουν 2 πρωταθλήματα. Κατάλαβα, προσπαθώ. Ναι, αλλά και πώς θα ανεβαίνει η δεύτερη ομάδα στην πρώτη κατηγορία? Θα παίζουν 2 ομάδες. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Άμα φτιάξεις μια δεύτερη ομάδα. Είναι με το ίδιο όνομα. Είναι με λέγεται Βου. Είναι με το ίδιο όνομα Β. Και άμα ανέβει ο Πυρίχιος δεν ανεβαίνει. Είναι στη Β κατηγορία. Απλά παίζουν. Είναι όπως γίνεται στο εξωτερικό, Ισπανία και στην Ισπανία ακριβώς. Που ας πούμε έχουν δεύτερες ομάδες οι οποίες παίζουν για να βγαίνουν τα ταλέντα από εκεί και να έχουν και παιχνίδια στα πόδια τους και δεν ανεβαίνουν ποτέ κατηγορία. Αυτό που σκεφτόμαστε να κάνουμε τώρα και εμείς εδώ μετά από χρόνια. Και έχουμε αργήσει. Και το σκέφτονται ακόμα. Έχουν αργήσει. Δεν έχεις το φωταριστό χορηγός μας 11850, πληροφορίες τηλεφωνικού καταλόγου. Θέλει να μάθετε από σταθεράκια από κινητά, καλύτερα στο 11850 και τα παιδιά σπέβδουνε να σας εξυπηρετήσουνε. Με διπλωματία και έξυπνους ελιγμούς θα παραμερίσετε τα εμπόδια και θα συνεχίσετε για νέες κατακτήσεις. Το ζώδιο μου διαβάζει. Πάντα του αρέσει αυτό να το κάνει. Θα χρειαστείτε ωστόσο να προσέχετε τη συμπεριφορά σας ώστε να μην δημιουργήσετε αντιπαραθέσεις με πρόσωπα που μπορούν να επηρεάσουν την καριέρα σας. Πού πάνε να μπλέξουν? Θα τρέχουμε πάλι. Ακόμα και όταν οι απόψεις σας διήστανται, βάλτε νερό στο κρασί σας. Με τη νέα σελήνη που σχηματίζεται στους διδύμους στις 28 Μαΐου ευνοείται ο τομέας της επικοινωνίας.
Η Αφροδίτη στον Ταύρο αυξάνει τα έσοδά σας από 29 Πέμπτου, ενώ ο Ερμής από την ίδια μέρα βελτιώνει το κλίμα στην οικογένεια. 29 Πέμπτου σήμερα. Αυξάνουν τα έσοδά μου. Θα πληρωθούμε. Άστι, τέτοιο ζώδιο κάνω κι εγώ ρε εσύ. Γιατί? 29 Πέμπτου θα αυξηθούν τα έσοδά μου, βέβαια. Δεν είναι σίγουρο για όλους. Όχι, σωστό και αυτό είναι. Μα φίλε... Το θέμα είναι 2/6 τι γίνεται. Εδώ δεν λέει. Δεν φτάνει. Αυξάνονται για κανένα 2 μέρες. Όχι, είπα από τις 29 Μετά Πέμπτου. φεύγουν αμέσως, Από τις 29 Πέμπτου. Από τις 29 Πέμπτου, από σήμερα. Ναι. Ο έρωτας έχει 4 στα 4 αστέρια. Στην υγεία έχει 3. Εκεί σκίζω πάντα. Στο χρήμα 3. 3 στην υγεία. Ναι. Στο χρήμα 3 και στην καριέρα 4. Καριέρα 4, Ενώ εγώ φίλε στο χρήμα έχω 2. Μπατήρης. Στον έρωτα και στην καριέρα όμως έχουμε τα ίδια αστέρια. Απλώς εσύ έχεις πιο πολλά λεφτά από μένα. Ρίξτε το φωταριστό 9 και 37 πρώτα λεπτά. Είμαστε εδώ στο τελευταίο 20 λεπτό της εκπομπής. Πέρασε γρήγορα για μας. Ναι, όντως. Να ρωτήσω, Πρόεδρε, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ράγμπι πώς γίνεται, πώς διεξάγεται? Είναι μέσα σε μια εβδομάδα, ας πούμε, ή κρατάει? Όχι, κρατάει όλη τη σεζόν από Σεπτέμβριο μέχρι και Μάιο. Ναι. 10 Μαΐου έγινε ο τελικός, όπως είπα πριν. Ο Ιαλισσός Ρόδου είπαμε. Όχι. Οι Υπότες Ρόδου. Οι Υπότες Ρόδου, ναι. Με τον Άρη Πετρούπολης. Πρωταθλήτρια για φέτος είναι οι Υπότες Ρόδου. Μάλιστα. Το είπε προηγουμένως. Ναι, εντάξει. Και ξεκινάει πότε η σεζόν? Από Σεπτέμβρη. Από Σεπτέμβρη. Και πάει μέχρι Μάιο, δηλαδή, ας πούμε. Πάει μέχρι Μάιο, ναι. Δεν έχει τακτικά παιχνίδια όπως το ποδόσφαιρο, είναι πιο αραιά. Πιο αραιά, εντάξει. Ναι. Γιατί είναι και 6 ομάδες, μου πας. Ναι, και εντός εκτός έδρας φυσικά. Μάλιστα. Υπάρχει και ένα ταξίδι για τις υπόλοιπες ομάδες στη Ρόδο. Σωστό και αυτό, ναι. Να γνωρίσουν το νησί. Γεια σου, Βασίλη. Ρε παιδιά, λέει τι είναι ο κόσμος. Έλεος, πήγα χτες σε μια φίλη που γέννησε και τους λέω να σας ζήσει το μωρό και με ρωτάει ο άντρας σε ποιον μοιάζει και του λέω και να σου πω δεν το ξέρεις και άρχισε να με βρίζει. Έχω εδώ τα μηνύματα. Βροχή, γεια σου Ιωσήφ. Γεια σου Δημήτρη, γεια σου Μητάκος λέει. Γεια σου Ιωάννη. Πρωί λέει και κολλάζω με Βλόγισον. Ο Μάριος λέει τι έγινε? Με τη φωτογραφία έχουν αναλύσει. Να δεις πως το λένε δηλαδή. Μπράβο, λένε σουξέ. Να πούμε τα ευχάριστα, φίλε, ότι τα βρήκε. Στο πόλο, Τα βρήκανε στο πόλο. Η 11, ωραίο. Οι 11 τα βρήκανε. Μεγάλη απόδραση που λέγαμε. Η απόδραση των 11. Εμένα μ' άρεσε εσύ, φίλε, ένα σχόλιο ενός ακροατή. Ναι. Δεν θυμάμαι μετά από ποιο παιχνίδι ήταν. Ναι. Που είχε σφάξει διαιτησία ένα από τους δύο. Ναι. Και έλεγε. Ρε παιδιά, λέει τέτοια διαιτησία είχα να δω από την απόδραση των 11. Μα και αυτός ο Ντεβίτο, ναι. Αφού στο τέλος θα υποκύψει. Τι τα κάνει όλα αυτά τα. Τι θα. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπέκυψε ο Ντεβίτο. Τι έκανε? Δεν υπάρχει. Τους έδωσε τα λεφτά. Εντάξει, μπορεί να βρει καμιά μέση λύση, ρε παιδί μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπέκυψε. Μινά να σου πω τώρα κάτι. Συγγνώμη, να σου πω κάτι τώρα. Ποια νομίζεις ότι είναι η κολόνα του υγρού στίβου? Η κολόνα, ρε παιδί μου. Το πόλο. Ποιο να είναι?
Νομίζω θα ρίξει τον Ντεβίτο. Εντάξει, έχουμε βγάλει κατά καιρούς κάποιους κολυβητές, αλλά δεν έχουμε εμείς τώρα αυτό που έχουν οι ξένοι. Κάνουμε, δεν έχουμε καμιά συμμετοχή σε τελικό. Μπαίνουν κάποια τελικό. Έχουμε πάρει βέβαια κάποια χρυσάξο γρηγοριάζα. Λοιπόν, συγχρονισμένοι, παλιά είχαμε, τώρα καταδύσεις πάλι είχαμε κάνει εκείνο τον μπαμ το 2004. Αλλά δεν έχουμε. Το πόλο είναι αυτό που είναι συνέχεια σε πάλξεις, καταλαβες. Ναι. Και στις γυναίκες και στους άντρες. Δηλαδή το πόλο. Φέρνει κούπες. Είναι το άθλημα το οποίο μπορεί ανά πάσα στιγμή να σου φέρει κούπα. Ναι, να σου φέρει ας πούμε διάκριση. Ναι. Σου λέω ξανά και στις γυναίκες, αν είμαστε παγκόσμια δύναμη. Δεν μπορούμε να το έχεις τώρα στα top. Το πόλο πρέπει να το έχεις στα ΟΠΑΠΑ. Κάνεις τώρα κόγκ στο πόλο. Ούτε τα οδηπορικά. Δηλαδή, γιατί να φτάνουν σε αυτές τις καταστάσεις τώρα να κάνουν οι άλλοι από χέρι τους προπονήσεις και να πρέπει μετά να λέμε α, η είδηση τα βρήκανε και να πηγαίνουν έλα τώρα. Άμα είχε ο άνθρωπος θα έδωκε. Ανάποδα να το γυρίσεις. Δεν του πέφτει γιούρο. Του δώσανε 1,5 πριν και τώρα του δώσουν κι άλλο 1,5, τώρα 3 είναι. 3. Έτσι αφού δώσαν το 1,5 θα τους πληρώσει. Ξέρεις τι έξοδα έχουμε στην Ομοσπονδία, Θαναηλάκη? Τι έξοδα έχεις? Έχουμε έξοδα. Ούτε πετρέλαιο δεν βάζεις. Γιατί δεν είχαμε λεφτά. Βγάλα και ανακοίνωση στα παιδιά. Για πες την, Δεσμεύτηκε λέει η ΚΟΕ. Δεσμεύτηκε η ΚΟΕ. Α, δεσμεύτηκε, δεν τους τα έδωσε. Ναι, τη μικρή αύξηση των οδηπορικών. Τι. Δεσμεύτηκε η ΚΟΕ. Ναι. Μικρή αύξηση των οδηπορικών. Μικρή αύξηση των οδηπορικών. Την επανεξέταση του ύψους των οφειλών του 2012. Ωρα, από το 12 τους χρωστάει. Την επανεξέταση. Ναι, την επανεξέταση. Και την αποπληρωμή των φετινών οδηπορικών. Μέχρι τις 31 Δεκάτου του 2014. Τίποτα δεν έχουν πάρει δηλαδή. Εντάξει. Πάμε πάλι. Λοιπόν. Τι τους έταξε? Δεσμεύτηκε η ΚΟΕ. Ο Διαθεσόπουλος. Ναι, δεσμεύτηκε. Δεν υπάρχει ΚΟΕ, Διαθεσόπουλος. Ναι. Ότι θα αυξήσει λίγο τα οδηπορικά. Δεν είναι. Θα. ΚΟΕ, αυτή είναι κόδ. Ναι. ΚΟΕ, Κολυβητική Ομοσπονδία Ελλάδος. Όχι, ρε. Κόδ είναι. Ποιος? Κολυβητική Ομοσπονδία Διαθεσόπουλο. Πλάκα, πόσα χρόνια, 30 χρόνια είναι. Χρυσιχτησία, έχει πάρει τον τίτλο. 28, πόσα είναι. Για πάμε. Αφού και ο Αδριανός αναγκάστηκε. Είδες τίποτα τον Αδριανός τώρα. Τι? Πάνε να αλλάξει τον νόμο, λέει. Όσοι μπαίνουν πρόεδροι της Ομοσπονδίας μέχρι 2 τετραετίες. Δεν έχει πάρει. Παραπάνω δεν έχει. Εξαιρείται κολύμβηση και τον μπάσκετ. Λοιπόν, δεσμεύτηκε η ΚΟΕ, ναι, στους πολίτες ότι θα κάνει μια μικρή οι ίδιοι το λένε. Ναι. Θα κάνει μια μικρή αύξηση στα οδηπορικά. Μικρή. Ναι. Απροσδιόριστο. Ναι. Θα επανεξετάσει. Θα επανεξετάσει αν οι οφειλές του 12 είναι αυτές που είναι. Έτσι λέει εδώ. Δηλαδή δεν τους έχει εμπιστοσύνη. Την επανεξέταση λέει του ύψους των οφειλών. Δεν τους εμπιστεύεται. Δεν τους εμπιστεύεται. Ναι. Λέει εσείς μου πάτε στο 100 ευρώ, ναι. Αλλά δεν σας έχω και αυτό. Αμφιβάλλω. Θα το εξετάσω κιόλας. Μπράβο. Θα μου λέτε και ψέματα. Μπράβο. Ναι. Και δεσμεύτηκε επίσης ότι μέχρι το 9 χρονιά του 14, μέχρι τη 9 χρονιά, ναι. Μέχρι το 31 Δεκάτου του 14. Το 31 καταθέστε, ναι. Ναι, εκεί. Θα τους δώσει και τα φετινά οδηπορικά. Δεν τους τα έχει δώσει. Και αυτό είναι 30 χρόνια πρόεδρος ο Διαθεσόπουλος. Έτσι. Όπως καταλαβαίνεις, επιστρέφουν κανονικά στις προπονήσεις. Θα πάμε και στο ευρωπαϊκό να παίξουμε. Ωραία. Και μόλις γυρίσουνε. Μην τον είδατε, μην τον απαντήσατε. Έχεις χαιρετισμούς από το Δελιγιάννη, να ξέρεις. Ευχαριστώ. Άσχετο. Ναι, πέρασα από το Φρέντο να πάρω ένα καφεδάκι. Ναι, ήταν εκεί. Μελαχρινή, πάντα. Όνομα έμαθες? Όχι, δεν εκδηλώνομαι γιατί δεν. Δεν εκδηλώνεσαι, στο οποίο δεν λυγαίνει. Δεν είναι. Στο οποίο δεν λυγαίνει και δεν υπάρχει. Από τα κορυφαία. Δεν έμαθες όνομα? Όχι. Δεν έκανες μια selfie? Δεν λυγιάνει, στείλε ένα μήνυμα.
Γεια σου ρε Γιώργο, Βαμβούρη, έρχεται ο γιος. Έλα καλημέρα, άντε με το καλό να σας ζήσει φίλε. Καλημέρα στο Γιάννη το Χορόζογλου. Μου υπενθυμίζει συνέχεια για το Εξτέρα. Ναι ρε Γιαννάκη, όλοι εκεί θα πάμε. Λίμνη Πλαστήρα, 21. Χαμός. Τρίαθλο. Πινκ-πονγκ ξέρεις, Ναι. Πινκ-πονγκ ξέρεις. Ξέρω. Παίζω. Θα κατέβουμε το Σάββατο να παίξουμε στο πρωτάθλημα. Εδώ στο στάδιο Νησκεφιλίας. Τι τρελός. Να πήρε ο Φάκαρος. Το Σάββατο έχω τρεχάλες εγώ. Έχεις τρεχάλες. Περίμενε. Θα γίνει ο μηνάς πινκ-πονγκ το Σάββατο. Το μπαλάκι του πινκ-πονγκ. Γι' αυτό, ναι, σωστό. Εγώ. Είναι σωστό. Ως συνήθως. Όχι. Για έχω άλλα τρεχάματα. Ευχάριστα ή. Ευχάριστα. Για μένα ουδέτερα. Κατάλαβα. Είναι στις οικογενειακές μου υποχρεώσεις. Κατάλαβα. Αγώνες έχει. Όχι. Μην γελάτε εσείς οι δύο. Μην γελάτε. Είναι παθόντες. Πρόεδρε, πες μας κανένα άλλο ωραίο έτσι ευτράπελο από την ομάδα εκεί με τους αθλητές. Από την πρώτη τους έτσι. Μας άρεσε αυτό το δίμετρο, ήταν ωραίο ρε. Εντάξει, μετά από ένα φιλικό παιχνίδι που από τα δύο που παίξαμε δεν είναι και πολλά. Με ποιους παίξατε φιλικά? Με τη Νεάπολη Λακωνίας. Ναι. Νεάπολη Λακωνίας. Ναι. Δεν μας την είχες πει αυτή. Όχι, δεν την είχαμε πει μέχρι τώρα. Νεάπολη Λακωνίας. Και αυτή η ομάδα στην πρώτη κατηγορία. Στη Β' κατηγορία. Στη Β' κατηγορία. Συγγνώμη που διακόπτω, έχει έρθει εδώ να μείνουμε το Facebook. Αν οι Τούρκοι λέει κάνουν την Αγία Σοφιά τζαμί, εμείς θα κάνουμε το σπίτι του Κεμάλ Μικέλ. Το πρώτο λοιπόν φιλικό σας ήταν με την Νεάπολη Λακωνίας, ιστορικό βέβαια. Το δεύτερο φιλικό. Το δεύτερο. Το δεύτερο, ναι. Και μόλις τελείωσε το φιλικό, κάναμε το λάθος και πήγαμε σε μια καντίνα για να φάμε. Ναι. Οπότε καταλαβαίνεις, ήρθε αυτός ο ιδιοκτήτης της καντίνας και μου είπε πάρ' τους γιατί θα μου τελειώσουν όλα τα υλικά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πού είχατε παίξει εδώ στον Αυτόβρυγο ή κάτω? Όχι, ήταν το pre-game του τελικού. 10 Μαΐου πριν το τελικό το Άρη με τους παίξατε σαν αγώνα επίδειξης. Ακριβώς έτσι. Και τι κάνατε? Κερδίσαμε 16-14. Πλάκα μου. Γιατί ρε Γιώργο, έχεις δει? Μα νέα ομάδα. Μα αρέσει και άποψη. Μισό λεπτό. Έχεις δει τις ομάδες? Μισό λεπτό. Μιλάμε για καινούργια ομάδα τώρα. Παίζει δεύτερο παιχνίδι μόλις όλο. Η Νεάπολη είναι πιο παλιά ομάδα. Δεν ξέρεις τους πόντιους γι' αυτό. Γι' αυτό δεν είναι όπως το γκολ του ποδοσφαίρου. Δηλαδή είναι το ποντιακό στοιχείο παίζει ρόλο. Είναι ποντιακό στοιχείο, γι' αυτό και από πρώην Σοβιετική Ένωση έχουν βγει οι μεγαλύτεροι αθλητές. Ναι. Και έχουμε κάνει και πολλούς Έλληνες. Άρα φίλε, αξίζει να πάμε, μου φαίνεται. Φίλε, αφού έχουν τον παλαιστή που δεν πέφτει με τίποτα. Του πετάνε την μπάλα. Πρέπει να πέσω. Φαντάζομαι τον άλλο με τον τράβα και τον έστερνα. Κάποιος πρόχνει λέει. Πνίξτε το μεταριστό χορηγό μας Τράπεζα Πειραιώς, χρυσός χορηγός της Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου που πάει στη Βραζιλία, κυρίες και κύριοι, και για τους οδηγούς ταξί. Μην ξεχνάτε, αυτό το Τεταρτάκι μέχρι και τις 10 μπορεί να τηλεφωνήσει στο 214-214-89-20 με απλή αστική χρέωση. Αφήνετε όνομα, επώνυμο, αριθμό κινητού τηλεφώνου. Στην επόμενη εκπομπή, Πολιτικός Καφές, θα γίνει κλήρωση προς το τέλος της. Ένας από εσάς θα κερδίσει καύσιμο αξίας 50 ευρώ. 214-214-89-20 με απλή αστική χρέωση. Μπήκαμε στην τελική ευθεία, ό,τι προλάβετε. 5 λεπτά πριν από το τέλος. 6 λεπτά πριν από τις 10. Προπονητής της ομάδας ποιος είναι, πρόεδρε? Είναι ο Χρήστος Μουζακίδης και επί τη ευκαιρίας να τον ευχαριστήσω γιατί όπως καταλαβαίνετε αφιλοκερδός προσφέρει τις υπηρεσίες του. Ναι, μπράβο του. Είναι παλιός αθλητής και τα λοιπά. Είναι παλιός αθλητής και έχει σπουδάσει στην Αγγλία, παρακολουθούσε πολλά χρόνια Rugby League. Ό,τι καλύτερο. Ναι, εντελώς τυχαία. Είναι συνάδελφός μου. Χρήστος Μουζακίδης, ναι. Χρήστος Μουζακίδης. Συνάδελφος σε τι? Σε φαρμακευτική εταιρεία δουλεύουμε. Μάλιστα. Και όταν άκουσε ότι ο Πυρήχιος ιδρύει τμήμα Rugby League, προσφέρθηκε από μόνος του, λέει εγώ παιδιά. Κοίταξε να δεις.
Και προς το παρόν πάει περίφημα. Έρχονται και άλλοι προπονητές και ζητάνε τις οδηγίες και προπονητικές ικανότητες του που έχει. Μπράβο, Χριστάρα, μπράβο. Ωραίος. Ο Γιάννης λέει Μινά και εσείς καλημέρα. Φαντάζεστε να κάνει ο θρύλος ομάδα ράγκμπι και να παίξει τον Παναθηναϊκό. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι εμείς επειδή το έχουμε. Συγγνώμη, ο Πάνος λέει: έχω κι εγώ μια μπάλα ράγκμπι. Ποδοσφαίρου ήταν να την πάτησε φορτηγό. Πήγα να πω ότι οι Έλληνες το έχουμε, ρε παιδί μου, αυτό το. Νομίζω θα μας πάει σαν άθλημα το ράγκμπι. Ναι, είναι αυτό το μεσογειακό ταπεραμέντο. Αυτό το που έχουμε, ναι, αυτό το μεσογειακό, ναι. Το ευέξαπτο. Α, μπράβο, αυτό. Το ότι είμαστε πολύ πεισματάριδες. Ναι. Δεν θέλουμε να χάνουμε, ας πούμε, και αυτό. Νομίζω θα μας πήγαινε πολύ. Και το έχουμε και με το ξύλο, δηλαδή το έχουμε. Δεν είναι. Το βλέπεις τα φανάρια κάθε μέρα. Την καλημέρα στο Χριστάκι το χιλιοστό. Έχει στείλει νωρίς την εκπομπή. Έτυχε να πάω πρόσφατα σε ένα νοσοκομείο πρωί. Εξωτερικά ιατρία. Και από ένα νούμερο, από τους 10 που είδα μπροστά μου εκεί να περιμένουν στο σαλόνι, η μισή ήταν από τσαμπουκάδες. Πιωμένοι, Δαρμένοι, ναι. Κάνουν τσαμπουκάδες στους δρόμους, δέρνονται. Κυνηγάνε στον άλλον, πλακώνονται κτλ. Ή από μπάρα, πιωμένοι κτλ. Φοβερό. Αυτό που μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση στο Rugby League είναι ότι βλέπεις, είναι από τα σκληρό άθλημα, από τη φύση του. Ναι. Βλέπεις με το που τελειώνει ο αγώνας, παρόλο που μέσα στο γήπεδο έχουν σκοτωθεί, μετά πάνε για μπύρες μαζί, για σουλάκια, για φαγητό. Ναι, βέβαια, δεν το συζητάμε. Δηλαδή, άθλημα είναι. Ναι, ακριβώς. Εντάξει, μπορεί να είναι σκληρό αυτό κτλ. Αλλά είναι άθλημα, ναι, δεν το συζητάμε. Καλημέρα, κουμπαράκια. Μπράβο στην κόρη μου Ελευθερία, στον καλά φιλοθέη, 1,70 στο άλμα ύψος. Χρήστος Παγοπόλης. Μπράβο, Χρήστο. Μπράβο, ρε, εσύ, μπράβο. 1,70. Να τη χαίρεσαι την κοράκλα σου. Μπράβο. Αγρότης μόνος ψάχνει το Θαναϊλάκι. Καλημέρα Δημήτρης από Κηφισιά. Καλημέρα, και εγώ έχω ένα φίλο που παίζει ράγμπι. Λέει όταν το γνώρισα, λέει καθάριζε τα δόντια μου οδοντοκλυφίδα. Όταν του κόλλαγε το κρέας, λέει, και τώρα τα καθαρίζει με καδρόνι. Η Κουτσερέγκο, φίλε, πετούσε στον καλά γυναικών της Φιλοθέη. Η Ρωσίδα με 6,60 στο μήκος ήταν νικήτρια. 15ο γκαλά, Και η Στεργίου έκανε ένα 88. Άρα πώς έκανε η μικρή, ένα 70. Μια χαρά. Το Χρήστο του ακροατή μας. Μπράβο. Και 4-20 έκανε στο επικοτό η Μάνου. Αυτή τη Μάνου πρέπει να τη φέρουμε εδώ. Ναι. Έχω την εμπίση πρέπει να τη φέρουμε. Εδώ, ρε φίλε, αποκλείστηκε η Σερένα, ρε. Την έφαγε στη γυναίκα. Η Σερένα Βουιλιάμς. Ναι. Έλα, Χριστέ μου. Ναι, το Ρολάν Καρός. Πού είναι, ρε. Να, ολόκληρο ρεπορτάζ, έχει κεντρική σελίδα. Η Σερένα δεν είχε αποκλειστεί ποτέ πριν από τον 4ο γύρο σε διοργάνωση Grand Slam. Από το 2012, όταν και είχε μείνει εκτός στον πρώτο γύρο του Γαλλικού Open. Τι λες, ρε φίλε. Ναι, φίλε. Αποκλεισμό σοκ. Από ποια? Ναι, πιο κάτω. Η Μερία. Ναι. Ναι, πιο κάτω. Και δεν το βρεις, καταλαβαίνεις. Ναι, το ξέρω. Το έπαιξα κι εγώ. Άμα να κάνουμε μια ώρα να βρούμε ποια ανοίξει η Σερένα Williams. Γκαρμπίν Μουγκουρούθα. Μουγκουρούθα! Έχασε μάλιστα 6-2. 6-2, άνετα. Κάτσε να τη χτυπήσω να δω τι. Γκαρμπίν Μουγκουρούθα. 20χρονη Ισπανίδα, νούμερο 35 στον κόσμο. Διέλυσε στην κυριολεξία τη Σερένα. Μπράβο. Έλα ρε Μουγκουρούθα. Λοιπόν, νίκη και νέα του αποχαιρετισμού. Δημήτρης Αρετάκης στο ρυθμού στίχου. Ζώστανα Θαναϊλάκης, Μινάς Αμόπουλος στα μικρόφωνα. Περίμενε, Μουγκουρούθα, περίμενε, χτυπάω. Μαριώτα Σιμινελάκη στην επιμέλεια της εκπομπής. Η Φωτεινή. Έλα. Εκπομπή. Εικόνες. Φωτεινή Λεβογιάννη στο τηλεφωνικό μας κέντρο και λένε τάγκα στην υποδοχή. Τι βρήκες? Τι βρήκες? Αποκλείστηκε από την Μουγκουρούθα, όχι, αυτή είναι η Βοσνιάκη, όχι. Να ευχαριστήσουμε και τον Χρήστο Αποστολόπουλο και τον Χρήστο Παπαγεωργίου από τον Αθλητικό Σύλλογο Πυρίχιος Ασπροπύργου με την ομάδα ποδοσφαίρου και την ομάδα Rugby. Ναι, Πρόεδρε, πες. Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω εσάς που μας δώσετε την ευκαιρία να πούμε δύο λόγια για τον σύλλογό μας, για τον Πυρίχιο Ασπροπύργου. Να πούμε και για το Rugby League που πολλοί δεν το γνωρίζουν στην Ελλάδα. Και αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να ευχαριστήσω 2-3 ανθρώπους οι οποίοι είναι δίπλα μας τα τελευταία 5 χρόνια σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε. Είναι, όπως είπαμε, ο δήμαρχος της πόλης μας, ο κύριος Μελετίου Νικόλαος, ο κύριος Φίλης Γεώργιος,
είναι πρόεδρος της ΚΕΔΑ Ασπροπύργου, Metron Logistics, και τέλος να ευχαριστήσω και τον πρόεδρο της Ελληνικής Ομοσπονδίας Rugby League, τον κύριο Τάσο Πανταζίδη, που μας έβαλε στην οικογένεια του Rugby League. Εσύ, Χριστάρα? Ο Παγιοριού, Χριστάρα. Τι να πω, με κάλυψε ο πρόεδρος, είπαμε. Ο Χριστάρας είπαμε για την Κωστάκη ήρθε εδώ. Ναι, με τον Αναούτο που μίλησε. Ναι, αυτά τα έχει ζωή. Έλειπε, λοιπόν, να είστε όλοι καλά, ακολουθεί Ζηνοβία Σαπουνά στο πολιτικό δελτίο ειδήσεων. Και μετά η εκπομπή που όλοι περιμένετε. Πολιτικός καφές. Έτσι. Με Γιάννη Κουρτάκη και Παναγιώτη Τζένο. Γεια σας. Γιατί δεν λένε πολίτικος καφές? Πολιτικός καφές. Ναι, γιατί το λένε πολίτικος καφές όμως. Είναι πολιτική εκπομπή. Ναι.